Συγγνώμη, σας ζητώ. Η μαμά μου, ένα λεπτό. Έλα, μαμά, δουλεύω τώρα, να σε πάρω εγώ. Ρε, τα τηλέφωνα τα κλείνουμε και αυτό στο ανοιχτό. Είσαι τρελή. Ναι, αλλά η μαμά μου. Μαμά σου. Να πάμε κατευθείαν στην ερώτηση. Πάμε στο μέλι. Sorry. Πολύ υπογραφή βάζουμε, Επειδή όταν σημειώνω, το χάνω. Άμα μπορείτε να μην. Ένα λεπτό σας ζητάω. Ναι, ευχαριστώ. Κύριε Βάση, είπατε ότι αγαπημένα σας τραγουδιστές είναι. Τι είπατε μόλις πριν? Έλεγα ότι το όνειρό μου είναι να τραγουδήσω με τον Μάικ Τζάκσον στη συναυλία. Να το ξεκαθαρίσω ένα λεπτό. Αμάν αυτή η μαμά. Μαμά! Θα την πάρω εγώ να δώσω τη λίστα. Έλα, μαμά. Στη δουλειά είμαι λίγο. Με τον κύριο Βάς. Μα κυρία μου, πάτε αργότερα. Ο γιος σας είναι δημοσιογράφος με 4 γλώσσες. Να σου. Όχι, δεν το κάνω αυτό εγώ, μαμά. Συγγνώμη. Λοιπόν, θα το κλείσω. Άστο τώρα, αφού το συνηθίσαμε. Μην το κλείσω. Κύριε Βάς, είπατε. Τώρα πρέπει να σας απαντήσω πριν λίγο μου την είπε. Η μαμά σου. Αυτή η μαμά θα ήθελα να την γνωρίσω. Συγγνώμη που σου μίλησα έτσι. Ρε μη φοβάσαι, είσαι άντρας και έχεις μπροστά, κύριε. Πες όχι. Δεν το εννοούσε. Δεν το εννοώ. Όχι, εντάξει, είναι οκ. Γεια σου, μαμά. Κύριε Βάς. Ναι. Ήσασταν για αρκετές εβδομάδες στα top 10. Το CD το δικό μου έγινε επιτυχία. FBI. Της FBI. Έχω πάει στην FBI. Γιατί? Για FBI. Ρε, FBI είναι η αστυνομία, ρε παιδιά. Κάτι που πάντα με απασχολούσε. Κύριε Βάς, γιατί μπήκατε? Για ποιο πράγμα μιλάμε? Πώς... Όχι, ερώτηση τώρα να κάνω. Θα τα κάψω. Μην το κάνετε. Τα ρημάδια, τα λεφτά μου. Τρομάζομαι. Εάν σας ερχόταν μια πρόταση. Τι πρόταση, όταν λέμε πρόταση, να καταλαβαίνουμε την πρόταση. Ως για τραγούδι, για γάμο. Γάμο θέλετε? Γάμο θα κάνω τον Αύγουστο, είπαμε μωρό. Τον Αύγουστο με τις παχές τις μύγες θα παντρευτούμε με το μωρό μου. Δεν κατάλαβα τις μύγες. Τον Αύγουστο που έχει πάρα πολύ ζέστη στην Ελλάδα και οι μύγες είναι παχές. Τώρα το κατάλαβα. Ναι, δεν είμαι ηλίθιος, το κατάλαβα τώρα. Παίρνω δυνάμεις. Μην το κάνετε αυτό. Τι, καρδιακό είσαι, να μην το ξανακάνω. Φοβάμαι λίγο. Πάντως πρώτη φορά που μιλάω με δημοσιογράφο καθυστερημένο, δεν ξέρω. Που βγήκαν τσακαλιά. Ποιες είναι οι σημερινές σας σχέσεις με την κυρία Πάνια? Αυτή ήταν καλή ερώτηση. Ναι, όχι, θα πω. Ναι, η ερώτηση ήταν καλή. Ορίστε. Η ερώτησή μου ήταν καλή. Καλή, ναι. Οπότε πώς είναι η σχέση σας? Με την Ανίτα Πάνια δεν μιλάμε καθόλου. Ούτε με τον Καρβέλα, ούτε με την Ανίτα. Με τον Αντρέα αυτός που είπατε? Είναι ο γιος της Πιτσιρικάς. Ο γιος της Πάνιας. Δεν μιλάτε? Δεν μιλάει, μικρός. Θα μιλήσει, είσαι καλά, είναι τρελός αυτός ο δημοσιογράφος. Τι θα μιλήσει ο Πιτσιρικάς? Έχω ακόμα μία. Ακόμα μια ερώτηση. Δεν θα τη βρω. Πάντως πολύ καθυστερημένος δημοσιογράφος. Αυτό για να υπάρξει μπροστά πρέπει να το τραβάει. Μη πείτε. Περιμένετε λεπτό. Για το βρίσκω. Δεν το βρίσκεις? Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Χάρηκα. Κι εγώ χάρηκα. Άμα τη βρίσκω θα σας πάρω τηλέφωνο για την άλλη ερώτηση. Αλλά σας ευχαριστώ. Πάντως θα ήθελα να πω και κάτι τελευταίο ότι... Χωρίς να φωνάξετε. Ναι. Και χωρίς το... Να μην είσαι το παιδί της μαμάς. Κοίτα, θέλετε να πείτε άλλο? Θέλετε να βρω την ερώτηση? Όχι, δεν θα τη βρεις, γιατί από ό,τι βλέπω έχεις μπερδέψει τα μούτια. Έτσι δεν μπορώ να δουλέψω, δεν το βρίσκω. Τέλειο!